Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightboard Lesson. Σήμερα θα μιλήσουμε για το integration του Azure AD με το APM module της F5 και το πώς μπορεί το ένα να αλληλοσυμπληρώσει το άλλο. Για αρχή, ας αναφέρουμε κάποιες βασικές δυνατότητες που μας προσφέρει το Azure AD. SSO μεταξύ των cloud εφαρμογών που υποστηρίζουν Modern Authentication Methods όπως SAML και OpenID, εύχριστο MFA με push notification, conditional access σε εφαρμογές μέσω πολιτικών και απλοποίηση της διαδικασίας user onboarding και της διαχείρισης των χρηστών. Σε ένα απλό παράδειγμα λοιπόν, θα έχουμε το Azure AD το οποίο θα κάνει το authentication και διάφορες software as a service υπηρεσίες στις οποίες θέλουμε οι χρήστες μας να έχουν πρόσβαση. Επομένως, ο χρήστης θα αποστάρει τα credentials του στο Azure AD και στη συνέχεια θα μπορεί να έχει single sign-on μεταξύ των διάφορων cloud εφαρμογών χρησιμοποιώντας SAML ή OpenID. Το APM μπορεί να υποστηρίξει δύο διαφορετικούς τρόπους integration με το Azure AD. Πρώτον, σαν service provider, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα σε on-premise εφαρμογές, οι οποίες είτε για λόγους security δεν θέλουμε να είναι απευθείας publish στο ίντερνετ, είτε δεν υποστηρίζουν Modern Authentication Methods, είτε και τα δύο, να γίνουν integrate με το Azure AD και να έχουμε και εκεί single sign-on, καθώς επίσης να εφαρμόσουμε MFA push notification και για αυτές εκμεταλλευόμενοι τις δυνατότητες του Azure AD. Το APM λοιπόν θα γίνει federate με το Azure AD και θα λαμβάνει από αυτό SAML assertions ή OpenID tokens, ώστε να κάνει authenticate τους χρήστες και με τη σειρά του να δώσει πρόσβαση στις on-premise εφαρμογές. Επιπλέον, σε όλες τις εφαρμογές που προστατεύονται από το APM, μπορούμε να εφαρμόσουμε pre-logon client security checks, όπως π.χ. αν το device είναι corporate ή όχι, ή αν υπάρχει ενεργό και ενημερωμένο antivirus ή firewall κτλ. Τέλος, μπορούμε να έχουμε και single sign-on μεταξύ του F5 και των on-premise εφαρμογών, χρησιμοποιώντας πάλι SAML, OpenID και Kerberos. Δεν μπορούμε σε αυτή την περίπτωση να χρησιμοποιήσουμε authentication methods που απαιτούν την ύπαρξη password, μιας και το APM δεν έχει πρόσβαση στα credentials που έχει ποστάρει ο χρήστης στο Azure AD. Στη δεύτερη περίπτωση λοιπόν, χρησιμοποιούμε το APM σαν identity provider. Με την κατάλληλη παραμετροποίηση, ορίζουμε το APM ως το entry point όπου ο χρήστης θα ποστάρει τα credentials του, θα γίνει authenticate με το local Active Directory και πλέον το APM θα παράγει τα SAML assertions τα οποία θα στέλνει στο Azure AD, ώστε ο χρήστης να γίνει authenticate και εκεί και να συνεχίσει να έχει όλες τις υπηρεσίες που του προσφέρει το Azure AD, όπως το single sign-on σε cloud εφαρμογές και φυσικά το MFA του. Όπως βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση, μπορούμε να κρατήσουμε όλα τα passwords locally. Δεν υπάρχει κανένας λόγος πλέον το Azure AD να έχει πρόσβαση στα passwords των χρηστών. Επιπλέον, μπορούμε τώρα να εφαρμόσουμε pre-logon checks για όλες τις εφαρμογές, είτε αυτές είναι on-premise, είτε είναι cloud. Τέλος, μιας και πλέον το APM έχει πρόσβαση στα credentials, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν SSO τόσο NTLM, όσο και form-based authentication για πιο legacy εφαρμογές. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο συνδυασμός του APM με το Azure AD προσφέρει την ενοποιημένη, ομοιογενή και ασφαλή πρόσβαση στο σύνολο των εφαρμογών μας, όπου και αν αυτές βρίσκονται. Πάμε τώρα να δούμε και ένα demo με το user experience, όταν προσπαθούμε να πάρουμε πρόσβαση τόσο σε μια cloud, όσο και σε μια on-premise εφαρμογή και πώς έχουμε SSO μεταξύ αυτών. Για cloud εφαρμογή θα χρησιμοποιήσουμε το Outlook και για on-premise ένα CRM. Βλέπουμε ότι δεν έχουμε ανοιχτό session σε κανένα από τα δύο.
και κάνουμε login στο Outlook. Βλέπουμε ότι γίνεται ένα redirect στη login σελίδα του APM, όπου και πραγματικά θα αποστάρουμε τα credentials μας. Πλέον, εφόσον έχουμε κάνει login, θα έχουμε και single sign-on στο CRM. Πάμε να δούμε και το ανάποδο. Ελέγχουμε και πάλι ότι δεν έχουμε ανοιχτό session σε κανένα από τα δύο. Και κάνουμε login στο CRM, με ακριβώς την ίδια διαδικασία. Τώρα θα πρέπει να έχουμε και single sign-on στο Outlook. Σας ευχαριστούμε και μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας για επόμενα Lightboard Lessons.